Πάμε. Πού είναι η μπουγάδα? Πού είναι, έλα, πάω να πλώσω κι εγώ. Κάτα, Βαγγέλη, να πλώσω κι εγώ. Στο κόκκινο σπινάκι. Εδώ στο κόκκινο. Περιμένετε. Ο Γιώργος θα πλώσει. Περιμένετε, εγώ το ξέρω. Έτσι θα το πάρω. Αχ, εγώ δεν το έχω ξανακάνει αυτό. Έτσι, ανάποδα. Εκτός του σπιτιού. Έλα, μισό ρε. Σκέτζο. Έλα, δεν μπορώ να το σηκώσω. Είναι Αθηναία, δεν ξέρει. Έλα, δεν μπορώ να το σηκώσω. Έλα, ποιος. Πήγαινε, Βαγγέλη, πήγαινε. Ο Νίκος. Δεν μπορώ να το σηκώσω. Βαγγέλη, πιάσε και εσύ από εκεί την άλλη. Πιάσε από εκεί. Ωραία, πανικός. Μια μπουγάδα θα βάλετε. Δεν πλένετε τις μηχανές, βρε. Πιάσε το Καλά. καλά να στρέμας γράφεις. Για να στεγνώνει, πιάστε το καλά γιατί εμένα την άλλη φορά μου είχε κάνει παρατήρηση η γυναίκα μου. Πρόσεχε τι θα πει. Είχα τσαλακώσει τις κουρτίνες και... Όλη πρώτη φορά το ξανακάνω. Να σου πω, Δεν φέρνεις και τα πιο βρακιά που έχω. να σου... Και φύγε να δείξω πώς απλώσαμε την πουγάδα. Κοίτα εδώ. Κοίτα πόσο όμορφα την απλώ. Κοίτα εδώ. Επαγγελματίες. Επαγγελματίες. Σαν γύφτη Κωνσταντίνου. Πες το πώς το κάνανε. Δεν κάνουμε για δουλειά. Κοίτα ο Βαγγέλης που ξέρει, κοιτάξτε. Μπράβο ρε Βαγγέλη, το έχεις. Βαγγέλη, δεν σε πιστεύω που τα κρεμάει πέμπτη τα ρούχα. Μπράβο, αγοράκι. Μπράβο. Αγοράκι. Ωραία, τώρα είστε ωραία. Να είστε καλά. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ.